Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, τη Δευτέρα σήμερα, 29 Απριλίου. Για αυτή τη στιγμή ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων στη τηλεόραση του TV εδώ πέρα του Λουκής Μακεδονίας και Θράκης. Να ευχηθούμε βέβαια και χρόνια πολλά σε όλους όσους γιορτάζουν, στους γιορτάζοντες και τις γεωργίες. Να ξεκινήσουμε εμείς με την πολιτική επικαιρότητα του δελτίου. Στο πλαίσιο της μετάλλαξης, ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας εξέφρασε την ικανοποίησή του για το εκλογικό αποτέλεσμα στην Ισπανία, κάνοντας λόγο για νίκη των προοδευτικών δυνάμεων. Ο Πρωθυπουργός, που άλλοτε αγκαλιαζόταν και φωτογραφιζόταν μαζί με τον ηγέτη του Ποντέμος, Πάμπλο Ιγκλέσιας, επέλεξε να γνωρίσει τον καταποντισμό του αριστερού κόμματος και να σχολιάσει με θέρμη την νίκη των σοσιαλιστών του Πέδρου Σάντσες. Παράλληλα, σε μια άλλη εκδοχή επιλεκτική τύφλωση, ο Πρωθυπουργός κάνει ότι δεν βλέπει το ποσοστό του ακροδεξιού Vox, το οποίο εκτοξεύθηκε από την ούτε μία μονάδα που είχε στο 10% και κάνει λόγο για αποτέλεσμα ανάχωμα στην ακροδεξιά. Περισσότερες επιλογές θα προσφέρουν οι εταιρείες διαχείρισης κόκκινου δανείου στους δανειολήπτες που αδυνατούν να εξυπηρετήσουν το κόκκινο δανειό τους. Σύμφωνα με την καθημερινή, οι λεγόμενοι servicers που στην ελληνική αγορά έχουν φτάσει ήδη τους 17 και σύντομα θα γίνουν 20, έχουν ξεκινήσει να εφαρμόζουν μεθόδους όπως η παράδοση του ακινήτου από τον δανειολήπτη για την εξόφληση της οφειλής, η εθελοντική εκπίεσή του σε τρίτο ή ανταλλαγή του με άλλο μικρότερης αξίας προκειμένου να καλύψει τις εργαστικές ανάγκες του και να απαλλαγεί από την οφειλή του. Πρόκειται δηλαδή για μεθόδους που δεν έχουν εφαρμοστεί στην ελληνική αγορά λόγω της βαριάς δομής του τραπεζικού συστήματος, η οποία δεν επέτρεψε την υιοθέτηση τέτοιων πρακτικών. Τι προβλέπεται για τη διαχείριση των κόκκινων δανείων? Πωλήσεις, μισθώσεις, εκτιμήσεις, τακτοποιήσεις ακόμα και ανακαινήσεις ακινήτων προβλέπουν τα πλάνα ανάπτυξης των εταιριών διαχείρισης κόκκινων δανείων στη χώρα μας, καθώς η διαχείριση των στεγαστικών δανείων θα μεταφέρεται σταδιακά εκτός τραπεζικού νυφώνου στα προσεχή χρόνια. Σε αντίθεση με τον περιορισμένο ρόλο που είχαν μέχρι σήμερα οι πρακτικές εταιρείες, οι οποίες ουσιαστικά πρότειναν στον φλέτη λύσεις φασών που όριζε η τράπεζα και ίσχυε για όλους τους δανειολήπτες, οι εταιρείες διαχείρισης, ενεργοποιώντας για λογαριασμό το fund που έχουν αγοράσει το δάνειο, διαθέτουν μεγαλύτερη αυτονομία και ευελιξία στις λύσεις που εφαρμόζουν και οι οποίες μπορεί να είναι εξατομικευμένες για κάθε πλάτη. Ο νέος θεσμός των servicers φιλοδοξεί να απογαλακτιστεί από τις τραπεζικές προοπτικές, εφαρμόζοντας νέες μεθόδους, πολλές από τις οποίες έχουν εφαρμοστεί σε χώρες όπως η Ισπανία, που αντιμετώπισαν κρίση στο στεγαστικό τομέα. Στο πλαίσιο αυτό, έχουν ξεκινήσει να εφαρμόζονται ήδη, έστω σε μικρή κλίμακα ακόμα, μέθοδοι όπως η παράδοση του ακινήτου από τον δανειολήπτη για την εξόφληση της οφειλής, η εθελοντική εκπίεση της σε τρίτο ή ανταλλαγή του με άλλο μικρότερης αξίας, προκειμένου να καλύψει στεγαστικές του ανάγκες και να απαλλαγεί από την οφειλή του. Πρώτοι για μεθόδους που, αν και έχουν περιγραφεί στο κώδικα διοντολογίας που εξέδωσε η Τράπεζα της Ελλάδος εδώ και χρόνια, ουδέποτε λειτουργήσαν στην ελληνική αγορά. Ο τρόπος λειτουργίας του services εξαρτάται κυρίως από το κάτοχο του δανείου και το κατά πόσον πρόκειται για distress fund ή πιο μακροπρόθεσμο επενδυτή. Σε κάθε περίπτωση, η πλειονότητα των εταιρεών διαχείρισης που έχουν αδειοτηθεί μέχρι σήμερα από την Τράπεζα της Ελλάδος, αλλά και αυτές οι ιδιοδότησεις των οποίων εκκρεμεί, ήρθε για να μείνει αφού η ελληνική αγορά κινήτων που αναπτύσσεται παράλληλα αποτελεί το Ελντοράντο των private equity funds. Ο αριθμός των δανείων και των ακινήτων που θα κληθούν να διαχειριστούν τα μέσα επόμενα χρόνια παραπέμπει στα όρητα νούμερα και εξηγεί τον συνωστισμό που παρατηρείται στην αγορά του servicers. Μια εταιρεία διαχείρισης που λειτουργεί ως εντολοδόχος ενός fund δεν υπόκειται στο κανόνα των προβλέψεων που πρέπει να τηρεί μια τράπεζα για ένα δάνειο που έχει στα βιβλία της, αναφέρουν μεταξύ άλλων στελέχη της αγοράς του servicers. Με την έννοια αυτή, ο servicer μπορεί κατά περίπτωση να κάνει μεγαλύτερο κούρεμα της οφειλής σε σχέση με αξία του ακινήτου προκειμένου να καταστήσει τη ρύθμιση βιώσιμη. Στόχος των συγκεκριμένων είναι η λύση που θα εφαρμόσει με κούρεμα ή χωρίς, αν είναι τέτοια που όχι μόνο θα μετατρέψει το δάνειο σε ενήμερο, αλλά επιπλέον θα το καταστήσει και βιώσιμο και μακροπρόθεσμο, έτσι ώστε ο κάτοχος του δανείου, δηλαδή το fund, μπορεί να το πουλήσει στα μερικά χρόνια. Αντέτως, η τράπεζα είναι υποχρεωμένη να ακολουθεί αυστηρά το πλαίσιο των NPS και αποσκοπεί στο να ρυθμίσει το δάνειο στη βάση της χαμηλότερης δόσης, έτσι ώστε να μπορέσει το δάνειο να φύγει από το χαρτοφυλάκιο του NPS και να περάσει το ενήμερο χαρτοφυλάκιο. Οι πολυαναμενόμενες ρυθμίσεις των 120 δόσεων για χρέη στην εφορία και στα ταμεία θα είναι επιτέλους και εκτός απρόβλεπτου στη Βουλή τις επόμενες ημέρες. Πιο πολύπλοκη με αυστηρά περιουσιακά κριτήρια είναι η ρυθμίση που αφορά την εφορία με το εισόδημα κρίνει τον αριθμό κατ' επέκταση και του ύψους των δόσεων. Κατά διαβολική σύμπτωση, αυτό είχαν απαιτήσει εξ αρχής οι εκπρόσωποι των δανειστών και ας ψηφίζει η κυβέρνηση ότι στη μεταμνημονιακή εποχή δεν χρειάζεται σύμφωνη γνώμη της Τρόικας για να εφαρμοστούν ευνοϊκές ρυθμίσεις. Οι 120 δόσεις δεν είναι θέμα συζήτηση με τους θεσμούς, δήλωνε την προηγούμενη εβδομάδα η Υπουργός Οικονομικών Κατερίνα Παπανάσου, όταν πριν από δύο εβδομάδες ο Ειδικός Γραμματέας Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους Φώτης Κουρμούσης, στη συνάντησή του με τη διοίκηση του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, αποκάλυπτε ότι συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις κυβέρνηση θεσμών για τη ρύθμιση των χρεών στην εφορία. Απόδειξη δε ότι κάποιο κόλλημα υπήρχε είναι ότι και οι δύο ρυθμίσεις για τις 120 δόσεις φτάνουν να κατατεθούν στη Βουλή μετά το Πάσχα. Σε κάθε περίπτωση, μετά τις κυβερνητικές επανειλονδίες και τα σβήσε γράψη, όλα δείχνουν ότι διαμορφώθηκε το τελικό πλαίσιο το οποίο θα κατατεθεί στη Βουλή αυτή την εβδομάδα, ώστε μαζί με τη ρύθμιση των 120 δόσεων για χρέη στην ταμεία να ψηφιστούν από την Ορομέλεια μετά τις 6 Μαΐου. Το χρονοδιάγραμμα αυτό θα εξυπηρετούσε και τους πολιτικούς στόχους της κυβέρνησης εν ώψη εκλογών, καθώς θα καθίστα το δυνατό να λειτουργήσει ηλεκτρονική πλατφόρμα μέσω της οποίας θα κατατεθούν οι αιτήσεις πριν τις ευρωεκλογές. Θα διευκόλυνε όμως και τους οικονομικούς στόχους, αφού όπως
αναμένεται θα εστρέψουν αρκετά χρήματα στα κρατικά ταμεία, ανατρέποντας ίσως την αυξητική τάση των χρεών προς την εφορία. Τα στοιχεία της ανεξάρτητης αρχής δημοσίων εισόδων δείχνουν ότι το συνολικό εξυπόθεσμο χρέος μαζί με τις ισορροπημένες οφειλές των προηγούμενων ετών διαμορφώθηκε το Φεβρουάριο σε 104,652 δισεκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων 18,251 δισεκατομμύρια έχουν ήδη χαρακτηριστεί ανεπίδεκτα εισπράξεις. Επί της ουσίας, το εισπράξιμο ποσό ανέρχεται σε 86,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Μόνο τα φρέσκα χρέη ξεπερνούν στο πρώτο δίμηνο του 2019 τα 2 δισεκατομμύρια, γεγονός που οι ειδικοί συνδέουν και με την προσδοκία των οφειλετών για τη νέα ρύθμιση των χρεών. Στο σημείο αυτό, νομίζω να παράτηση την ενημερωσή σα. Καλεσμένο εδώ στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων τη τηλεόραση του Δημήτρου Ροδόπεδα Αντωνική Μαγιονία Κεθράκη. Είναι γνωστό μουσικό σε όλου ο Χρήστο Χατζόπουλο, υπεύθυνο του μουσικού εργαστηρίου ΝΟΤΑ. Κύριε Χατζόπουλε, να σα καλησπέρισω. Χρόνια πολλά, Χριστό Ανέστη. Καλησπέρα, αληθό Ανέστη. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά. Νέο μουσικό δίσκο με τίτλο Λιακτίδα σαν ελπίδα, αν δεν κάνω λάθο ο Πέμπτο και τέσσερα. Τι περνάμε. Ναι. Αύριο θα κάνω την παρουσίαση του δίσκου Λιακτίδα σαν ελπίδα. 3η 30 Απριλίου στη Λέσχη Κομωτινέων. Θα παίξουμε όλο το δίσκο ζωντανά, όλα τα κομμάτια. Ο δίσκος περιλαμβάνει 7 τραγούδια, ένα οργανικό κομμάτι και ένα αυτοσχεδιασμό. Και περιλαμβάνει και 2 βίντεο κλιπ, ένα για τον Αύγουστο, ένα παιδικό τραγούδι και ένα κανσελαμά αφιερωμένο στην πόλη της Κομωτινής. Πού απευθύνεται κυρίως σε όλες τις ηλικίες και ποια μηνύματα στέλνει? Αν πούμε ότι υπάρχει μέσα παιδικό τραγούδι μέχρι και Καστελαμάς, πιστεύω ότι καλύπτει ένα μεγάλο τους περισσότερους ανθρώπους, όλες τις ηλικίες. Είναι για όλους, είναι κομμάτια κοινωνικού χαρακτήρα, αλλά υπάρχουν και τα τραγούδια που χορεύουμε μέσα, έχουμε και χορευτικά τραγούδια. Πιστεύω ότι είναι για όλους. Τα στέλνεις στον κόσμο? Τα μηνύματα είναι πολλά. Είναι καταρχήν αισιόδοξα μηνύματα για ανθρώπους που βάζουν μπροστά τον εαυτό τους, θυσιάζονται για εμάς τους υπόλοιπους, όπως το τραγούδι του Γιάννη. Είναι τραγούδια υπέρ της φύσης, για τη μητέρα Γη. Αυτό το αγαθό που έχουμε φύση και το έχουμε ξεχάσει όλοι. Παιδικά τραγούδια που μιλάνε για την ξενιασιά, για τον Αύγουστο, τραγούδια χορευτικά. Τα μηνύματα είναι πολλά, θα τα καταλάβει ο καθένας από μόνος του ακούγοντάς τα, και από τους στίχους αλλά και από τη μουσική. Εγώ καλώ τον κόσμο να έρθει να τα ακούσει, να στηρίξει την προσπάθεια και πιστεύω ότι θα ευχαριστηθεί. Κύριε Χατζόπουλε, πόσο δύσκολο είναι να παντρέψει κάποιος μουσικός παραδοσιακή έντεχνη αλλά και ροκ μουσική? Αυτό εξαρτάται από το πόσο έχει ασχοληθεί ο καθένας και πόσο έχει ακούσει αυτά τα είδη μουσικής και πόσο έχει παίξει με αυτά τα είδη μουσικής. Είναι σίγουρα δύσκολο, δεν είναι κατόρθωτο όμως, είναι έμπνευση, είναι συνήθως από τον στίχο οδηγούμαστε για να πούμε κάτι έτσι, αν θέλουμε να το φωνάξουμε πιο δυνατά, χρειάζεται λίγο πιο έντονος ηλεκτρικός ήχος. Και από τα βιώματα του καθένας σίγουρα. Και τα βιώματα σίγουρα, τα βιώματα είναι. Μάλιστα, τι ακολουθεί, κύριε Χατζόπουλε? Ετοιμάζεται μήπως και για τον έκτο μουσικό δίσκο? Ακολουθούν άλλοι τρεις δίσκοι. Έχουμε κι άλλες δουλειές. Με αυτές θα ασχοληθώ λίγο αργότερα, να τελειώσω με αυτό τώρα τις παρουσιάσεις. Γιατί είναι και άλλες μέρες. Είναι και στην Αλεξανδρούπολη την Πέμπτη στο Εθνολογικό Μουσείο Θράκης και την Παρασκευή είναι στα Άβδερα, στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αυδείρων, η ίδια παρουσίαση. Μάλιστα. Κύριε Χατζόπουλε, δεν ξέρω, θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο που δεν έχω? Να ευχαριστήσω όλους όσους με βοήθησαν σε αυτή την προσπάθεια, από μουσικούς, από οικογένεια, από συνεργάτες, ΔΚΠΑΚ, Σύλλογος Δαδά. Χρειαζόμαστε στήριξη όλοι οι μουσικοί, όλοι οι καλλιτέχνες, υπάρχουν και άλλοι σαν και εμένα που δημιουργούν, χρειάζονται κάποια στήριξη όλα αυτά γιατί είναι δύσκολα πράγματα, ειδικά στον καιρό μας, χρειάζονται χρήματα, χρειάζονται και ειδικά τέτοιες προσπάθειες που πιστεύω ότι είναι για όλους. Αυτές οι δουλειές είναι για όλους, για τον τόπο. Να το καταλάβει ο κόσμος ότι είναι για όλους. Μάλιστα, εμείς να επαναλάβουμε ότι 3η 30 Απριλίου σε 9 το βράδυ στη Λέσχη Κομωτινέων ο Χρήστος Χατζόπουλος θα παρουσιάσει αυτά που προανέφερε πριν από λίγο. Κύριε Χατζόπουλε, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Οι μέρες ξεγνιασιάς στις εορτές του Πάσχα συνήθως αφήνουν σε όλους μας πρόσιτα κιλά, καθώς λίγοι είναι αυτοί που αντιστέκονται στα δέσματα με τα οποία γεμίζει το εορταστικό τραπέζι.
Αρκετοί Έλληνες μετά την περίοδο της νηστείας πέφτουν με τα μούτρα σε όλα τα πασχαλινά εδέσματα, καταναλώνοντας μεγάλες ποσότητες κρέατος, γλυκών και γενικά τροφών πλούσια σε λιπαρά. Ο οργανισμός μετά την νηστεία παθαίνει ένα μικρό σοκ και για να συνέλθει θα πρέπει να ακολουθήσουν μια περίοδο αυτοσυγκράτησης. Για όσους θέλουν να δουν άμεσα αποτελέσματα, μπορούν να ακολουθήσουν τρεις συμβουλές, όπως αναλύουν οι ειδικοί. Άσκηση για να κάψετε τις πρόσθετες θερμίδες. Η πρώτη κίνηση που πρέπει να κάνουμε είναι να σηκωθούμε από το καναπέ και να επιλέξουμε μια ήπια αερόβια άσκηση για να κάψουμε τις επιπλέον θερμίδες και τα λίπη που καταναλώσαμε άφθονα τις ημέρες των εορτών. Περπάτημα, τρέξιμο, κολύμπι, υποδηλασίνη, ιδανικές μορφές άσκηση για να επανέλθουμε σιγά-σιγά στο κανονικό βάρος μας. Πιείτε άφθονο νερό. Οι τοξίνες που έχουν συσσωρευτεί στον οργανισμό από τις κραπάρες των εορτών, από τα γλυκά και το άφθονο αλκοόλ μπορεί να φύγουν ευκολότερα αν καταναλώνουμε μεγάλες ποσότητες νερού. Αυξήστε ακόμα και στο διπλάσιο την ποσότητα νερού που καταναλώνετε σε σχέση με πριν και θα δείτε άμεσα αποτελέσματα. Τέλος, όπως αναλύουν οι ειδικοί, φάτε σωστά. Και βέβαια, αφού ξεκινήσετε την άσκηση και την καταναλώνετε μεγάλες ποσότητες νερού, μην παραβλέψετε να αρχίσετε να τρώτε σωστά. Βγάλτε από το καθημερινό σας διαιτολόγιο τροφές πλούσιες λίπη, αλλά και γλυκά και επιλέξτε αρκετά λαχανικά και φρούτα που έχουν και αντιοξειδωτική δράση. Να δούμε τώρα ποια φαρμακεία διανυκτερεύουν στην Κομωτινή. Να δούμε τώρα την πρόγνωση του καιρού για την Κομωτινή και ευρύτερα για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Στο σημείο αυτό έφτασε το τέλος το κεντρικό δελτίο ειδήσεων στη τηλεόραση του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Μείνετε μαζί μας. Ακολουθεί έκτακτα σήμερα η εκπομπή «Πες τα Νίκο» με τον Νίκο Μπουρτσίδη. Τελευταία ενημέρωση της ημέρας γύρω στα μεσάνυχτα. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ.